εκτός, για τον Πας Γιάννενα είναι η 12η ήττα στη σεζόν, μόλις η 4η στην έδρα του. Ο Μυραλάς 1-0 στο 53. Συνεργάζεται με τον Τζιμπούρ για το 0-2 στο 64. Μυραλάς, ο οποίος διεκδικεί μαζί με τον Αλγερινό τον τίτλο του MVP στους Ζωσιμάδες. Πολύ κίνηση, πολύ τρέξιμο, με την μπάλα, χωρίς την μπάλα. 3-0 ο Τζιμπούρ στο 71. Τζιμπούρ. Δεύτερο γκολ σε 7 λεπτά για τον Αλγερινό. Εξαιρετικό δεύτερο ημίχρονο Ολυμπιακός στα Γιάννενα. 12ο στη σεζόν. Πρόβα κυπέλου ήθελε ο Βαλβέρδε. Βλέπει την ομάδα του να κυριαρχεί στο δεύτερο ημίχρονο και τους κινδύνους να περιορίζει στην εστία του Κάρολ, αλλά να βάζει 3 γκολ σε 6 επιθέσεις. Σεντραπερνάει από τον Τζάνι, πέρασε από τους ψηλούς, κατέληξε στον Τζιμπούρ και μετά στα δίχτυα του Κυπουρού. Φεύγει ο Αμπτούν, μπαίνει ο Φετφατζίδης. 3-0 στο 71. Τζάνις